Πατήστε λίγο σπίτι τώρα, λίγο σπίτι θέλω. Μπράβο ρε, αυτό είναι, πέρασε μας, πέρασε μας. Καταλαβες. Ναι. Εδώ. Πάμε μία. Καλή είναι η γραμμή, καλή είναι. Ναι, δείχνει. Ναι. Ωραία, ωραία, ωραία. Ωραία, ωραία, πίσω πάλι, πίσω πάλι. Να τραβήξω εκεί πέρα. Αυτούς, τράβα εκεί. Είναι σαν να τρέχουν. Εντάξει, σαν να τρέχουν. Μπράβο, μπράβο. Πάμε πάλι, πάλι. Εδώ δεν θέλω να το πλάνο. Ελάτε, ελάτε. Δεν ξέρεις τι θέλεις. Ναι, πήγαινε από τον ένα, από το κεφάλι. Έτσι, αυτά, πήγαινε. Όχι ρε πάνω στο πετάρι ρε το κράτος ρε. Καλά ρε, το σου είπα τόσο.